Characters. Τι εννοούμε? Σε κάθε γλώσσα προγραμματισμού αλλάζει λίγο το νόημα. Γιατί κάποιες γλώσσες προγραμματισμού χρησιμοποιούν τη λέξη character, τον όρο character, χαρακτήρας, για ένα και μόνο γράμμα, για ένα και μόνο σύμβολο, και έτσι και έχω πολλά, δηλαδή μία λεξούλα, μία φράση, μία ολόκληρη παράγραφο, το ονομάζουν string, χορδί, ακολουθία χαρακτήρων. Στην R υπάρχει το characters και αφορά τα πάντα, δηλαδή είτε μου πεις ένα γραμματάκι είτε ολόκληρη παράγραφο, character ονομάζεται. Παρ' όλα αυτά θα χρησιμοποιούμε αρκετά συχνά και τη λέξη string, γιατί είναι η πιο διαδεδομένη γενικότερα στο προγραμματισμό. Τώρα, πώς φτιάχνω ένα τέτοιο? Υπάρχουν τα διπλά εισαγωγικά και τα μονά εισαγωγικά. Και τα δύο για την R παρόμοια είναι, στις περισσότερες περιπτώσεις μπορώ να τα χρησιμοποιώ και τα δύο, οπότε διαλέγετε και παίρνετε. Η R προτιμάει τα διπλά. Δίπλα στο Enter υπάρχει ένα κουμπί που έχει και τα δύο. Αν το πατήσω μόνο του, θα μου βγάλει τα απλά εισαγωγικά και θα βάλει κατευθείαν η R τον cursor ανάμεσα, οπότε μπορώ να αρχίσω να γράφω εδώ πέρα. Αν πατήσω το Shift πριν το πλήκτρο, θα μου βγάλει τα διπλά εισαγωγικά. Πολύ ωραία. Τώρα, πάω να το ονομάσω Suturu 1 και Suturu 2. Και επειδή το να γράφω απλά το A δεν έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον, θα γράψω I like dogs και I love cats. Μαλώστε ελεύθερα αν προτιμάτε σκυλάκια και γατάκια. Τρέχω και τα δύο και η πρώτη δουλειά που έχω πάντα να κάνω, γιατί δεν πιστεύω ότι μου λέει ο Γιάννης, είναι να τρέξω την type of και να γράψω Suturu 1. Και ναι, η R μου λέει ότι όντως είναι character. Καταλαβαίνω δηλαδή ότι αυτό που μου λες εδώ είναι κείμενο. Τώρα, ποια είναι η ιδιοποιώς διαφορά πρακτικά στο πώς τα διαχειριζόμαστε τα characters σε σχέση με τα logical και τα numeric? Το ότι εδώ δεν έχω ακριβώς λογικές πράξεις για να κάνω. Αλλά μπορεί να θέλω να κόψω, να ράψω, να μετασχηματίσω, να τα κάνω όλα κεφαλαία, όλα μικρά, να μετρήσω πόσα νούμερα έχω κτλ. Οπότε χρειάζομαι συναρτησούλες. Συναρτήσεις θυμίζω εδώ πέρα όπως είναι η type of, δηλαδή ένα όνομα που κάποιος προγραμματιστής το έδωσε και παρενθέσεις χωρίς κενό μετά. Άρα θα δούμε διάφορες τέτοιες συναρτήσεις, δεν χρειάζεται να μάθουμε τίποτα από αυτά απ' έξω, πάντα θα έχουμε ένα σκονάκι και το ίντερνετ εκεί είναι. Γράφω πώς το καλό κάνω στην R ένα character να είναι όλα κεφαλαία και θα μου βγάλει κατευθείαν, ξέρεις, υπάρχει μια πολύ ωραία συναρτησούλα που ονομάζεται to upper. Αν βάλω λοιπόν μέσα ένα οποιοδήποτε string, κατευθείαν θα μου το μετασχηματίσει. Όλα γίνανε κεφαλαία. Αν θέλω να τα κάνω όλα μικρά, to lower, και βλέπουμε ότι το I, το πρώτο που ήταν κεφαλαίο, έγινε και αυτό μικρούλι. Και μία άλλη πολύ κλασική, για να κλείσουμε τα εισαγωγικά και να πάμε στα πιο ενδιαφέροντα, αριθμός χαρακτήρων. Προσοχή, μετράω και τα κενά και τα σύμβολα. Άρα εδώ πέρα στο Suturu 1 μου λέει 12 χαρακτήρες. Είναι το I 1, κενό 2, άλλα 4 γράμματα για το like, κενό, άλλα 4 για το dog και το θαυμαστικό. Όλα αυτά μαζί 12 χαρακτήρες. Τέλεια. Πώς μπορώ να αρχίσω να τα πειράζω? Πώς μπορώ να αρχίσω να τραβάω λέξεις, να κόβω, να ράβω κτλ. Υπάρχουν δύο πολύ κλασικές εντολές για το κόψιμο. Η μία είναι η sub Suturu. Θα γράψω εδώ πέρα κόψιμο. Η sub Suturu, η οποία θέλει μέσα τρία πραγματάκια. Πρώτα απ' όλα το αρχικό string που έχω, το αρχικό character, και μετά σε ποια θεσούλα να ξεκινήσω, σε ποια θεσούλα να τελειώσω. Θα βάλω εδώ ότι θέλω από το τρίτο μέχρι το έκτο. Αν το κάνω αυτό, προσοχή. Πρώτο το I, δεύτερο το κενό, τρίτο είναι το L. 4, 5, 6, σταματάω στο E. Τι πήρα? Την λεξούλα like. Αν κάνω το ίδιο και βάλω ας πούμε από το 8 μέχρι το 11, ο 8ος χαρακτήρας είναι το D. 9, 10, 11 το S. Μπορώ με την substring λοιπόν να κόβω κομματάκια. Φυσικά όλα αυτά, το να τα τρέχω απλά έτσι σαν συναρτησούλες, χάνονται. Τα βλέπω στην κονσόλα, αλλά όλα εκεί σταματούν. Εγώ τι θέλω? Να τα αναθέσω κάπου. Οπότε έχω Word 2, θα το πω εδώ, και Word 3. Οπότε τα τρέχω και εμφανίζονται δίπλα στο environment. Φανταστικά νέα. Τώρα, αν θέλω να κόψω κάτι, αλλά όχι με βάση τη θεσούλα, με βάση κάποιο χαρακτήρα, δηλαδή όποτε βλέπεις κενό,
θέλω να κόβεις. Εκεί υπάρχει η Sudoku split. Θα βάλω λοιπόν μέσα το Sudoku 1 και σε αυτήν πρέπει να του πω ένα ακόμα πραγματάκι. Σε ποιο σύμβολο θες να κόβω. Και εγώ θα του πω όπου συναντάς κενό, προσοχή πρέπει να το γράψω το κενό, να πατήσω το space, θέλω να κόβεις. Οπότε αν το τρέξω αυτό, από κάτω βλέπω ότι ξαφνικά μου το κόβει σε 3 κομματάκια. Το ένα είναι το I, το άλλο είναι το like και το τρίτο είναι το dogs. Τώρα θα κλέψω λίγο γιατί αυτό που βλέπουμε αγγίζει κομμάτια της τρίτης και της τέταρτης ενότητας. Κανένα πρόβλημα, δεν μασάμε. Θα σας πω το εξής. Αν αυτό το βάλω σε μία μεταβλητή και μετά του βάλω διπλές αγγείλες με το 1 που έχει αυτό εδώ, που αυτό θα το καταλάβουμε όταν δούμε τις λίστες, προς το παρόν το αγνώ, θα πω απλά το ότι είναι μία λίστα που έχει μόλις ένα στοιχείο, οπότε με αυτό εδώ του λέμε θέλω το πρώτο στοιχείο, δηλαδή αυτό εδώ. Αν τα τρέξω λοιπόν αυτά εδώ, εξαφανίζεται αυτό εδώ, είμαι πλέον μέσα στη λίστα μου, έχω το στοιχείο και είναι αυτά τα 3. Είναι 3 λεξούλες, το I, το like και το dogs. Αν εδώ θέλω να πάρω το πρώτο κομματάκι ας πούμε, μπορώ να βάλω απλές αγγείλες και να βάλω όποιο θέλω, το 2 ή το 3. Και παίρνω μόνο τη λέξη dogs. Αυτό αν έχουμε δει έστω και λίγο λίστες και διανύσματα το καταλαβαίνουμε. Αν όχι ξαφνικά σας έχω πανικό βάλει, μην αγχώνεστε, είναι τα επόμενα μαθήματα. Δεν χρειάζεται να ασχοληθείτε τώρα. Τελειώσαμε με το κόψιμο. Πάμε στο ράψιμο. Έχουμε 2 πολύ κλασικές εντολές. Ράψιμο. Η μία είναι η print που την έχουμε δει ήδη λίγο από πριν, έχουμε κλέψει, που αυτό που κάνει είναι να εκτυπώνει πράγματα στην κονσόλα. Πού θα τη χρειαστούμε την print? Πιο μετά που θα φτιάχνουμε συναρτήσεις, γενικά όλο πιο μετά σας λέω, όλο σας υπόσχομαι πράγματα, πιο μετά που θα δούμε τις συναρτήσεις, μέσα στις συναρτήσεις που θα γράφουμε εμείς, δικές μας, θα βάζουμε την print για να μας εκτυπώνει μηνυματάκια, για να βλέπουμε πολύ ωραία πράγματα. Οπότε η print εκτυπώνει απλά ένα μήνυμα, από εκεί πέρα αν θέλω να ράψω υπάρχει η paste, που paste είναι στα αγγλικά η επικόλληση. Σε αυτήν μπορώ να βάλω όσα πράγματα θέλω μέσα, όσα characters και να τα ενώσω. Γράφω ας πούμε we, μετά θα πάρω την δεύτερη λεξούλα που είναι το word 2 και μετά μπορώ είτε να βάλω εγώ ένα δικό μου στυλάκι, το word 2 ήταν το like νομίζω, ή μπορώ να βάλω ένα δικό μου ζωάκι ή μπορώ να χρησιμοποιήσω κάποιο έντυπο, ας πούμε το dogs που είχαμε από πριν που είναι το word 3. Αν τα ενώσω λοιπόν όλα αυτά, εμφανίζεται πρωτασούλα we like dogs. Φανταστικά. Τι άλλο μπορώ να κάνω με την paste? Μπορώ να ορίσω πώς θα τις ενώνει, γιατί ξαφνικά μου εμφάνισε κενά χωρίς να ζητήσω εγώ να βάλει κενά. Στην πραγματικότητα υπάρχει και ένα τέταρτο όρισμα, το οποίο είναι κρυφό, που είναι αυτό εδώ. Πώς να χωρίσω τις λεξούλες και από μόνο του μου λέει με ένα κενό. Αν το τρέξω δηλαδή τώρα, το ίδιο αποτέλεσμα θα πάρω. Αυτό ποιο είναι το καλό του? Το ότι εγώ μπορώ να το πειράζω όπως θέλω. Αν εδώ πάω και του βάλω μία παύλα, ξαφνικά αντί για κενά θα μου βάζει παύλες. Άρα μπορώ να το ενώνω ακριβώς όπως θέλω. Και αν δεν θέλω να το ενώσω με τίποτα, δηλαδή να κολλήσουν απλά οι λέξεις μεταξύ τους, το αφήνω έτσι όπως είναι, χωρίς το space, χωρίς το κενό. Και αν το τρέξω, ζουπ, μία μεγάλη λεξούλα. Το τελευταίο συγκεκριμένα είναι πάρα πολύ συχνό, γι' αυτό και υπάρχει ειδική εντολή, μπορούμε να γλιτώσουμε το set. Αν γράψετε την paste 0, το κάνει αυτόματα. Τρομερή paste 0. Σε κάθε περίπτωση υπάρχει άλλη μία η οποία μπορεί να κολλάει μηνυματάκια, η cat που βγαίνει όχι από τη γάτα αλλά από το concatenate που είναι το σειράφου, το ενώνω μαζί, και η οποία έχει πολλές έξτρα δυνατότητες γιατί μπορεί να καταλαβαίνει ειδικούς χαρακτήρες. Θα γράψω λοιπόν εδώ cat και ένα αγαπημένο τραγούδι είναι το Bohemian Rhapsody των Queen. Rhapsody. Και θα γράψω τους πρώτους στίχους. Is this the real life? Is this just fantasy? Έπως. Τώρα, αν το τρέξω αυτό έτσι όπως είναι, θα μου το εκτυπώσει από κάτω. Όπως σας υποσχέθηκα, έχουμε και ειδικούς χαρακτήρες. Αυτά μπορούμε να τα ψάξουμε στο ίντερνετ γιατί υπάρχει πολύ μεγάλη λίστα. Ο πιο κλασικός ειδικός χαρακτήρας είναι για τη νέα γραμμή, που είναι backlash και ένα. Να που κάπου χρειάστηκε και το backlash. Όχι της διαίρεσης δηλαδή, το άλλο που πάει προς τα κάτω.
Αν το τρέξω αυτό, μου φτιάχνει νέα γραμμή, οπότε μπορώ να το βάζω σε διάφορα σημεία και τώρα η cut μου γράφει τους στίχους από τον Bohemian Rhapsody και εμφανίζονται πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολλές συναρτησούλες στην οι οποίες μας εκτυπώνουν μηνύματα βασίζονται στη cut. Δηλαδή, όταν εγώ τρέξω μια ανάλυση ενός οποιοδήποτε αλγορίθμου, γραμμικά μοντέλα ή οτιδήποτε άλλο και θα μου εκτυπώσουν ολόκληρα πινακάκια και την cut τρέχουν από πίσω. Με αυτά κλείνουμε και τα characters. Αυτά είναι η δική οικογένεια, αν θέλετε, τύπου δεδομένων, γιατί κινούμαστε μόνο με συναρτήσεις, δεν έχουμε ακριβώς λογικές πράξεις να κάνουμε. Οπότε εκεί προφανώς δεν θα κάτσουμε να τα μάθουμε όλα απ' έξω, θα έχουμε το σκονάκι μας, το ίντερνετ, το οτιδήποτε άλλο και θα θυμόμαστε κάθε φορά ποια είναι η εντολή που κάνει αυτό που θέλουμε. Θα πέσει πολύ γκουγκλάρισμα